ώρες που αγριεύει η βροχή στη γη των Βυσσιγότων αρμενίζεις και σε κερδίζουν κι οι πικρεμαστοί, μα τα φτερά σου σιγοπριονίζεις. Σκέπασε αρμύρα το γυμνό κορμί σου, σου φέρα απ' τους δελφούς γλυκό νερό. Στα δύο είπες πως θα κοπεί η ζωή σου και πριν προλάβω τρεις να σ' αρνηθώ, σκουριάσε το κλειδί του παραδείσου. Το καραβάνι τρέχει μες στη σκόνη και την τρελή σου κυνηγάει σκιά. Πώς να ημερέψει ο νους με ένα σεντόνι, πώς να δεθεί η Μεσόγειος με σκοινιά. Αγάπη που σε λέγα μαντιγόνι, ποια νυχτοδία το φως σου έχει πάρει και σε ποιο γαλαξία να σε βρω. Εδώ είναι Αττική, Θεόνταμάρη, κι εγώ ένα πεδίο βολής φθηνό που ασκούνται βρίζοντας ξένοι φαντάροι. Νυχτοδία το φως σου έχει πάρει και σε ποιο γαλαξία να σε βρω. Εδώ είναι Αττική, Θεόνταμάρη, κι εγώ ένα πεδίο βολής φθηνό που ασκούνται βρίζοντας ξένοι φαντάροι. Σήμερα, 14 Φεβρουαρίου, είναι η μέρα της αγάπης και ήρθαμε στο υπαίθριο θέατρο της πόλης μας για να την υμνήσουμε. Ο Πλάτωνας στο συμπόσιο εξηγεί την καταγωγή του έρωτα. Τι έφην ή ο αέρος, θνητός ή κιστάγια. Αλλά τι μην. Όσφερ τα πρώτερα έφη, μεταξύ θνητού και θανάτου. Άτεμ πόρ και παινίας ιός, όν ο αέρος, εν τι αυτή τύχη καθέστηκε. Πρώτον μεν, πένισα η εστίν και πολλού διαπαλώστε και καλός, ήον οι πολλοί ήονται. Αλλά σκληρός και αχμηρός και ανυπόδητος και άικος. Χαμεπετής αϊών και άστρωτος, επιθύρες και ενωδείς, υπαίθριος κοιμόμενος. Την της μητρός φύσιν έχων, αΐ εν δία ξύνικος. Κατά δε αυτόν τον πατέρα επιβουλός εστί, της καλής και της αγαθής. Ανδριός ον ήτης και σύντονος, θηρευτής δεινός. Αΐ τεινάς πλέκον μηχανάς και φρονήσος επιθυμητής και πόριμος, φιλοσοφών διαπαντός του βίου, δεινός γόης και φαρμακεύς και σοφιστής. Και ούτε ως αθάνατος πέθηκεν, αλλά ούτε ως θνητός. Αλλά μεν της αυτής ημέρας φάλιτε και ζει, όταν ευπορήσει, τότε διαποθνίσκει. Πάλιν δε αναβιώσκεται γιατί του πατρός φύσιν, το δε ποριζόμενον αΐ πεκρή, ώστε ούτε απορεί έρος ποτέ, ούτε πλουτή. Σοφίας θεάβ και αμαθίας, εν μέσω εστί, έχει γαρόδε. Θεόν ουδείς φιλοσοφεί, ούδε επιθυμεί. Σοφός γενέσαι, έστιγα.
ποιητής ο Φοκλής 4 αιώνες π.Χ. στο έργο του Αντιγόνη, υμνεί τον έρωτα. Έρος! Ανήκατε μάχαν! Έρος ανήκατε μάχαν. Έρος, ως εν κτήμας υπήπτης. Ως εν μαλακές παριές νεάνιδος εν ηχεύεις. Φυτάς δε υπερπόντιος εν τα χρονόμης αυλές. Και σου τα θανάτων φίξιμο σου δεις. Ούθα μερίων σε γαθρόπων, ο δέχον μέμεινεν. Ο έρωτας θυμήθηκε από τους μεγαλύτερους ποιητές των αιώνων, όπως είναι η Σαπφώ, η σημαντικότερη λυρική ποιήτρια της αρχαιότητας, που ο Πλάτωνας την ονομάζει Σοφή και 10η Μούσα. Πάντως, τη λυρική ποίηση ενέπνεε και προστάτευε η Μούσα Ερατό. Οι μένοι πήγαν στρώτων, οι δε παίζαν, οι δε ναών, θε επηγάν μένεναν, έμενε κάλιστον, εγώ δε κείμ, ότε της έρατα. Πάρχει δεύμορε, σύνεδον πόησε, πάντη τούτ, αγάρ, πόλη περσκόπησα, κάλος ανθρώπων Ελένα, τον άντρα των πανάριστων, καλή πισέβα στρώιαν πλέησα, πάμπαν εμνάστη, αλλά παρά αγάφταν, πήλε φίλη σαν όρος. Εύκαν τον γάρ, αεί το θήλι, έκει τη σκούφα στο πάρον νοήσει, ουδέν είναι ανακτορία σονέμνε, σου παριήσας. Τας και βολήμα νερατών τεβάμα, καμάρισμα λάμπρον ήδη προσώπο, ή τα λίδων άρματα, κανόπληση πεζομάχητας. Ήμεν είδαμεν ουδίνα τον γένεσαι, λός των ανθρώπης, πενδέχην δαράστια των πεδυχών, έστι βρώτης υλών. Κι αν μια γυναίκα είναι μέχρι τώρα μόνη στη ζωή, μήπως επειδή ήταν πολύ ψηλά, ήταν πολύ ανώτερη από τους γύρω της. Με τη Σαπφώ είναι το γλυκό μήλο που δεν κατάφερε να φτάσουν να το κόψουν. Το μήλο είναι ερωτικό σύμβολο και παρομοίωση της γυναίκας στην αρχαία ποίηση και στο δημοτικό τραγούδι. Ήον το γλυκείμενον ερεύθεται, άκρο επίσδο, άκρον επακροτάτο. Λελάθοντο δε μαλλοδρόπιες, ούμαν εκλελάθοντο, αλλά ουκ εδήμεν το επίκαισθεν. Και ο λυρικός ποιητής Ήβικος εξηγεί αυτό που αιώνες μετά διαπίστωσαν πολλοί. Το δημοτικό τραγούδι λέει ότι η αγάπη από τα μάτια πιάνεται, στα χείλη κατεβαίνει και από τα χείλη στην καρδιά ριζώνει και δεν βγαίνει. Έρος άφηνε και ανέηση, ο βλεφάρης, τα και αρώμας αδερκόμενος κλίμωση. Να το δαπείς, εσάπειρα δίκτυα κύπεδος εισβάλλει. Η μάντρα μέα είναι τριχόμενα, ώστε φερέζει βασίπος, εθνοφόρος που πει γύρα, αέκον συνόχης φύ, θοής, εσάν ανέβα. Βρισκόμαστε στην πινακοθήκη εταιρεία συγκροτικών μελετών μπροστά σε ένα πίνακα που δείχνει ένα γάμο. Όλοι οι φίλοι και οι συγγενείς ήρθαν για να ευχηθούν στο ζευγάρι για την κοινή του ζωή και να προσευχηθούν για την ευτυχία τους. Έτσι γινόταν πάντα. Η Σαπφώ έγραψε έναν ύμνο στη Θεά Αφροδίτη. Ποικιλόφωνο δάνει τα Αφρόδιτα, πέδιο ως δολόπλοκε, λύσομαι σε, μη μάσεσαι, μη διονιάσαι, δάμουν από την ευθύ μου. Αλλά τι δέλθε, έποτε κατέρωτα τα σέμα σάβδας, αΐσα πύλη έκλειες. Πάτρος εδώ μου λείπησα, χρήσεων ήλθες, άρμη πασδεύξησα. Κάλυδες άχων, όκε στρούδι, περιγάς μελένας. Πίκνα δίνετες, τεραποράνω ήθερος διαμέσου, έψα δεξίκοντο. Σίδο μάκερα, με διέχισε θανάτου προσώπο, ήρε ότι, δίφτε πέπον θα κότι, δίφτε κάλυμη, κότιμη μάλιστα, θέλω γέρεστε, μενόλα θύμω. Τι να δίφτε πίθο, σάγινε σαν φιλότητα, τι σου ψάφα δική. Και γάρε φεύγει, ταχαίως διώξει, εδέ δωρώ μη δέκε, αλλά δώσει, εδέ μη φίλη, ταχαίως φίλης, κούκε θέλησε. Έλθε γλυκενή, καλέπαν δελίσσον εκ μερίμνα, όσο δεν μη τέλεσε, θύμος σημαίνει. Τέλεσον, σύ δάφτα, σήματος έσου. Τον ορισμό της τέλειας αγάπης έδωσε ο Απόστολος Παύλος τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν στο γράμμα που έστειλε στους Κορίνθιους. Εάν τες γλώσσες των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων, αγάπη δε μη έχω, γέγονα χαλκός ηχών, η κύμβολον αλλάζουν. Κι αν έχω προφητείαν και ειδώ τα μυστήρια πάντα, και πάσαν τη γνώση, κι αν έχω πάσαν την πίστην, ώστε όρη μεθυστάνην, αγάπην δε μη έχω, ουδέν ημί.
Και αν ψωμίσω πάντα τα υπάρχοντά μου, και αν παραδώ το σώμα μου ή να καυθίσομαι, αγάπη δε μη έχω, ουδέν ωφελούμαι. Η αγάπη μακροθυμεί, χριστεύεται. Η αγάπη ου ζηλεί. Η αγάπη ου περπερεύεται. Ου φυσιούται. Ου κασχημονεί. Ου ζητείται εαυτής. Ου παροξύνεται. Ου λογίζεται το κακό. Ου χαίρει επί τη αδικία. Συγχαίρει δε τη αληθεία. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει. Η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Είτε δε προφητείε καταργηθήσονται, είτε γλώσσε πάυσονται, είτε γνώσεις καταργηθήσετε. Νηνή δεμένη πίστης, ελπίς, αγάπη, τα τρία ταύτα. Μίζονται τούτον η αγάπη. Η αγάπη